Το θέμα μου δεν είναι, μου λείπει. Κατά περιόδους μου λείψε πάρα πολύ η ξεκούραση. Μου λείψε πάρα πολύ οι διακοπές. Οπότε τα τελευταία 4 χρόνια, το 20 μέχρι τώρα, έχω οργανωθεί έτσι ώστε να κάνω διακοπές πολλές. Να βλέπω τους φίλους μου, να βγαίνω έξω. Να βρω δηλαδή τη χαρά της στα πολύ απλά πράγματα. Πάμε για ένα καφέ, πάμε για ένα φαγητό, που τελικά το φαγητό εξελίσσεται σε ποτό και γυρνάμε όλοι, ενώ είμαστε με τις φόρμες, μας βρίσκει το ξημέρο. Δηλαδή τέτοια πράγματα. Όχι και σήμερα είναι Σάββατο, θα βγούμε. Σκασίλα μου, δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Αυτό το αυθόρμητο μου αρέσει πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και μου αρέσουν οι διακοπές, οι παλιές διακοπές. Αυτές που έκανα όταν ήμουν 8 χρονών με τους γονείς μου. Πάμε Ζάκυνθο, μένουμε ένα μήνα. Δηλαδή, αυτή η τρέλα, θα πάω 3 μέρες εδώ, 3 μέρες εκεί, 3 μέρες παραπέρα, την κάνουμε όταν δουλεύεις και έχεις 3 μέρες ρεπό, πάμε κάπου. Τι ταλαιπώρια είναι αυτή η Παναγία μου.